Δυσλιπιδαιμία. Έλεγχος λιπιδίων στην καρδιά της πρόληψης. Τι είναι η δυσλιπιδαιμία? Με τον όρο δυσλιπιδαιμία υποδηλώνεται η αύξηση της ποσότητας λιπιδίων στο αίμα. Η ανέβρεση παθολογικού προφίλ λιπιδίων από την παιδική ηλικία αποτελεί έναν από τους προδιαθεσικούς παράγοντες για την εμφάνιση του μεταβολικού συνδρόμου. Η δυσλιπιδαιμία αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα αλληλεπίδρασης περιβαλλοντικών παραγόντων, όπως η διατροφή, και κληρονομικών παραγόντων, όπως το οικογενειακό ιστορικό. Υπάρχουν διαφορετικές μορφές δυσλιπιδαιμίας. Ως δυσλιπιδαιμία αναφέρονται οι περιπτώσεις υπερχολυστερολαιμίας, όπου παρατηρείται αύξηση της χολυστερόλης LDL με φυσιολογικά τριγλικερίδια, υπερτριγλικεριδαιμίας, στην οποία παρατηρείται αύξηση τριγλικεριδίων, μικτής συνδυασμένης δυσλιπιδαιμίας, κατά την οποία έχουμε συνύπαρξη των δύο προηγούμενων, και η περίπτωση μεμονωμένης διαταραχής λόγω μείωσης της HDL ή και συνδυασμός με άλλες διαταραχές, συχνότερα με αυξημένα τριγλικερίδια. Ποια είναι τα αίτια που προκαλούν την δυσλιπιδαιμία? Η δυσλιπιδαιμία μπορεί να οφείλεται σε κληρονομικά αίτια, στον τρόπο ζωής που σχετίζεται με κακή διατροφή, καθιστική ζωή, αύξηση σωματικού βάρους, αλλά και σε παθολογικά αίτια, όπως σακχαρώδης διαβήτης, υποθυρεοειδισμός, νεφρωσικό σύνδρομο, χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, παχυσαρκία, λήψη φαρμάκων. Με ποιες παθολογικές καταστάσεις μπορεί να σχετίζεται η δυσλιπιδαιμία? Η δυσλιπιδαιμία σχετίζεται άμεσα με τη διαδικασία της αθυροσκλήρωσης και τα καρδιακιακά νοσήματα. Επίσης, ως βασική συνιστόσα του μεταβολικού συνδρόμου, συμβάλλει στην αύξηση του κινδύνου στεφανιαίας νόσου, αλλά και στον αυξημένο κίνδυνο για σακχαρώδη διαβήτη τύπου 2. Από την άλλη, σχετίζεται με δυσμενείς μεταβολές βιοχημικών δικτών για τους διαβητικούς. Ποιοι και κάθε πότε πρέπει να ελέγχουν τις τιμές των λιπιδίων στο αίμα τους? Περιοδικός έλεγχος συνιστάται ακόμα και από την παιδική ηλικία, σε περιπτώσεις που υπάρχει οικογενειακό ιστορικό καρδιακιακής νόσου σε νεαρή ηλικία πριν τα 52 έτη, οικογενειακό ιστορικό υπερχολυστερολαιμίας ή υπερτριγλικεριδαιμίας, παχυσαρκία ή υπερβολικό βάρος, τρόπος ζωής που ευνοεί την εμφάνιση της λιπιδαιμίας, όπως καθιστική ζωή, δίαιτα με υψηλά λιπαρά, κάπνισμα, αλκοόλ. Μπορούν να επανέλθουν οι τιμές των λιπιδίων σε επίπεδα που δεν συνιστούν κίνδυνο για την υγεία μου? Η καθοδήγηση για τη ρύθμιση των λιπιδίων γίνεται εξατομικευμένα από το γιατρό σας. Σε κάποιες περιπτώσεις συνιστάται φαρμακευτική αγωγή. Ακρογωνιαίος λίθος για τη ρύθμιση της δυσλιπιδαιμίας αποτελεί η υιοθέτηση ενός υγιεινού τρόπου ζωής με δίαιτα χαμηλών λιπαρών. Άσκηση. Διακοπή καπνίσματος, αποφυγή υπερβολικής κατανάλωσης υνοπνεύματος. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας και προγραμματίστε τον